Καλώς ήρθατε παιδιά, καλώς ήρθατε στο πρώτο podcast του Profit. Εγώ είμαι ο Λευτέρης. Καλησπέρα παιδιά, εγώ είμαι ο Βίκτορ. Τέλεια, ο συνεργάτης και φίλος μου από εδώ Βίκτορ. Καταρχάς να σας πούμε ποιοι είμαστε. Το κυριότερο πιστεύω αυτό είναι. Να μάθει ο κόσμος ποιους βλέπει εδώ τώρα. Ωραία, τέλεια. Χαίρομαι που ξεκινάμε έτσι. Είμαστε και οι δύο personal trainers. Εγώ προσωπικά ασχολούμαι με το fitness γύρω σε μια δεκαετία και με τη γυμναστική και με τη διατροφή και συνεχίζουμε δυναμικά. Τώρα το πάμε λίγο πιο επαγγελματικά, ας το πούμε. Εγώ ασχολούμαι με το χώρο της γυμναστικής πάρα πολλά χρόνια. Από παιδάκι έκανα στίβο, τελείωσα γυμναστική ακαδημία ΤΕΦΑ. Συνέχισα μετά στη σχολή τελείωσα, συνέχισα μετά με το personal training. Συνέχισα μετά πιο επαγγελματικά με τον εαυτό μου να κατεβαίνω σε αγώνες bodybuilding, δηλαδή πολύ τρέξιμο σε όλο το χώρο του fitness. Πάρα πολλές γνώσεις και πολύ κόπο, αλλά χαλάλι. Πόσους αγώνες έχεις κατέβει, Βίκτορ? 4 αγώνες έχω κατέβει. Το 22 η πρώτη φορά κατέβηκα και τώρα το 24 Σεπτέμβριο κατέβηκα 3 συνεχόμενους. 4 αγώνες, φίλε. 4 αγώνες. Και οι 3 συνεχόμενοι, αυτό ήταν το... Ναι, νομίζω αυτό είναι το χειρότερο. Γιατί είναι απανωτά, δίαιτα πάνω στη δίαιτα και... Το απανωτά ήταν αυτό, ναι. Δηλαδή έκανα 3 αγώνες και επειδή είναι λεπτά τα ζητήματα στους αγώνες bodybuilding, στον δεύτερο κατά σειρά βγήκα καλύτερος. Δηλαδή στον πρώτο αγώνα ήμουν ok, στον δεύτερο βγήκα τέλεια και στον τρίτο δεν βγήκα όπως βγήκα στον δεύτερο. Γιατί είχε κουραστεί πάρα πολύ το σώμα μου. Ήταν δηλαδή υπερβολή ο τρίτος αγώνας. Δηλαδή θέλει να βρεις η λεπτή γραμμή που λέμε. Ωραία. Αλλά εντάξει. Γιατί οι δίκες πετράνε πάνω απ' όλα. Ισχύει. Γιατί θα μιλήσουμε σε αυτό το podcast, να πούμε, Βίκτορ? Λοιπόν, θα μιλήσουμε γιατί και οι δύο γνωρίζουμε πολλά πράγματα τόσα χρόνια. Γιατί πολλά πράγματα που όταν είχαμε ξεκινήσει εμείς στον χώρο του fitness δεν υπήρχε με διαδίκτυο, αλλά δεν υπήρχε podcast, δεν υπήρχε YouTube, δεν υπήρχαν όλα αυτά τα πράγματα. Έψαχνες, ρωτούσες κάποιον στο γυμναστήριο, ποιον έβλεπες πιο φουσκωμένο, ξέρεις. Ναι. Και πλέον έχουμε φτάσει στο ακριβώς αντίθετο πράγμα, όπως βλέπουμε, στην υπερπληροφόρηση και στην παραπληροφόρηση. Το να βγαίνει κάποιος και να λέει γίνεσαι χοντρός γιατί πίνεις νερό, ακούω κάτι τέτοια, ή μη τρως υδατάνθρακες το βράδυ. Ή δηλαδή γενικώς... Και όταν ξεκινάει ένα παιδάκι 14-15-16 χρονών, σου λέει τι θα ακούσω τώρα. Δεν μπορεί, είναι λογικό, δεν μπορεί να ξεχωρίσει το καλό, τη σωστή γνώση με την αρλούμπα. Δηλαδή μπερδεύεται το παιδάκι, είναι λογικό. Οπότε εμείς είμαστε εδώ για να δώσουμε τη σωστή γνώση. Μπράβο, θα μιλήσουμε πάρα πολύ για μύθους του fitness, για προπονήσεις καθαρά και πολλά άλλα πράγματα τα οποία έρχονται στην πορεία. Και σίγουρα ερωτήσεις σε περίπτωση που κάνετε εσείς κάτω στα σχόλια, οπότε αν θελήσετε μπορείτε να αφήσετε ένα σχόλιο από κάτω, την απορία, οτιδήποτε, και μπορούμε να το συζητήσουμε σε ένα podcast όσο θέλετε. Ωραία, τέλεια. Πάμε τώρα να μπούμε λίγο στο θεματάκι. Να μιλήσουμε για μιας που κάνουμε το πρώτο επεισόδιο, πάμε να μιλήσουμε για τώρα που πλησιάζει το καλοκαίρι, για κάποιους μύθους που άτομα τα οποία θέλουν να χάσουν κιλά, να χτίσουν το σώμα τους ή δεν ξέρω και εγώ τι, για να βγουν στην παραλία, είναι κλασικό δηλαδή φαινόμενο. Αυτό είναι κλασικό φαινόμενο επειδή ζούμε στην Ελλάδα και με το που έρχεται λίγο το καλοκαίρι, ανοίγει ο καιρός, τρέχουν όλοι σε γυμναστήρια. Δεν το έχεις παρατηρήσει ότι μετά το Πάσχα κάθε καλοκαίρι, μετά το Πάσχα κάθε χρόνο γίνεται χαμός? Ναι, γεμίζουν όλα τα γυμναστήρια, γίνεται πανικό. Ξαφνικά, δηλαδή από το πουθενά, από εκεί που βλέπεις 10 άτομα, βλέπεις 30 άτομα και λες, δεν θέλω, νομίζουν ότι μετά το Πάσχα θα γίνει κάτι μαγικό και σε 2 μήνες θα γίνουμε τέλεια. Παιδιά, αυτό δεν ισχύει, γιατί αν επί 10-15 χρόνια, δεν ξέρω πόσο χρόνο είναι ο καθένας, 20, έτρωγες σαβούρα και δεν έκανες κάτι, μην περιμένετε σε 2 μήνες να... Σίγουρα θα είστε καλύτεροι,
Δηλαδή, άμα ξεκινήσετε σήμερα, σε 2 μήνες σίγουρα θα είστε καλύτεροι από ό,τι είστε τώρα. Απλά μην περιμένετε να είσαι αυτό που είσαι στο μυαλό σου. Ναι, ναι. Γιατί προφανώς και θα είσαι κάποιος που έχει περισσότερα κιλά. Λογικό είναι αν μπει σε ένα πρόγραμμα, σωστό πρόγραμμα, μέσα σε 2 μήνες, λογικό να δει διαφορά. Αλλά δεν θα δει αυτή την τρελή διαφορά ώστε που θα περιμένει για να βγει στην παραλία και να αρέσει. Εγώ ποτέ δεν κατακρίνω κάποιον που βρίσκει το σκοπό του που κάνει προπόνηση. Και εγώ όταν και νομίζω και κανένας άντρας ή γυναίκα. Κάναμε προπόνηση στην αρχή για να αρέσουμε στο αντίθετο φύλο. Δεν είναι κάτι κακό. Ναι, ισχύει αυτό. Εγώ πάντα ήμουν σαν παιδάκι πολύ αδύνατος και στα εθνικά μου χρόνια και μέχρι τα 20-21 ήμουν 30 κιλά λιγότερο από ό,τι είμαι τώρα. Και έβλεπα άλλους που ήταν πιο μεγαλώσαμε και άρεσαν στις κοπέλες. Και έλεγα γαμώ το εγώ γιατί να μην. Οκ, δεν το κατακρίνω αυτό. Είναι λογικό. Είναι ένα δυνατό κίνητρο να αρέσει στο αντίθετο φύλο. Το θέμα είναι να μην είναι μόνο αυτός ο σκοπός σου. Ισχύει, αν είναι αυτός ο σκοπός, το κάνεις για. Και θα χαθεί. Δεν θα διαρκήσει. Και θα χαθεί γιατί θα καταλάβεις μετά ότι όσο μεγαλώνεις σωματικά δεν θα σε προσεγγίζουν οι γυναίκες, θα σε προσεγγίζουν άντρες. Ακριβώς. Θα σε προσεγγίζουν άντρες και σου λένε τι έχεις πάρει, τι διατροφή κάνεις, τι προπόνηση κάνεις κλπ. Η γυναίκα δεν νομίζω να της ενδιαφέρει άμα θα φας από το τάπερ, ρύζι, κοτόπουλο κλπ. Ναι, μεν θα της αρέσει, αλλά. Κατάλαβα, ναι. Οπότε ναι, αυτός είναι ένας μύθος ότι μέσα σε 2 μήνες μετά το Πάσχα θα προλάβω να κάνω τα πάντα για το καλοκαίρι για τις διακοπές μου. Δεν είσαι ο Σούπερμαν. Ναι. Είναι δύσκολο. Και εγώ τώρα να πω λίγο τι έχω ακούσει, ας πούμε, για να τα απομυθοποιήσουμε κιόλας όλα. Φαγητό το βράδυ. Ότι άμα φάω μετά το βράδυ, ντε και καλά θα παχύνω. Όχι, γιατί είναι το σύνολο των θερμίδων. Μπράβο. Παιδιά, το σύνολο των θερμιδών μετράει και όχι το αν θα φας στις 6, αν θα φας στις 12 το βράδυ. Αν είναι να φας παραπάνω από αυτό που πρέπει να φας, θα βάλεις κιλά. Δεν είναι απλά τα πράγματα. Αυτό ακριβώς. Είναι το σύνολο των θερμιδών που θα φάμε στη μέρα και μετά σε δεύτερο κομμάτι έρχεται η ποιότητα που έρχεται από τις θερμίδες. Γιατί οι θερμίδες έχουν και τα πατατάκια. Ακριβώς. Ναι, και άμα τρως παγωτό όλη μέρα μπορείς να χάσεις κιλά. Το θέμα είναι. Πώς θα φαίνεται η σύσταση του σώματος. Είναι αυτό που λέμε αρχικά. Παίζει ρόλο, είναι καθαρά μαθηματικά. Τρως λιγότερες θερμίδες από ό,τι καίς. Και όπου είχε εγώ 2.000 θερμίδες και τρώω 1.500 θα χάσω. Το θέμα είναι το δεύτερο κομμάτι από πού έρχονται αυτές οι 1.500 θερμίδες που θα πρέπει να χάσω. Εντάξει, αν φτάσει ένας άντρας σήμερα να φάει 1.500 θερμίδες, είναι πολύ ζόρικα. Είναι όντως, πρέπει να είναι, τι να σου πω. Είναι για αγώνες πως ήμουν εγώ στο τελευταίο Σάββατο. Ναι. Αλλά ναι, ένα ενδεικτικό νούμερο ότι και το βράδυ να φας. Δηλαδή, μην κόψεις το βραδινό, χάσεις ένα γεύμα γιατί πρέπει να βγεις στην παραλία. Δεν έχει αυτό νόημα. Και το πρωί και το μεσημέρι τι έφαγες. Ακριβώς. Ναι. Μου κάνει πάντως πολύ μεγάλη εντύπωση το ότι έχουμε, ας πούμε, τόσα βίντεο και όχι εμείς, γενικά υπάρχει στο διαδίκτυο και ακόμα κάποια πράγματα δεν έχουν Υπάρχει πλέον αυτή η μεγάλη υπερπληροφόρηση του διαδικτύου και του ίντερνετ. Και όλος δεν ξέρει τι να πιστέψει. Βλέπεις τόσα άτομα. Πλέον υπάρχει το AI, το ChatGPT, δηλαδή δεν πρέπει να καταλάβουμε ότι η προπόνηση και η διατροφή πρέπει να είναι πάντα. Το έχω πει σε πάρα πολλά reels μου στο Instagram, TikTok που ανεβάζω. Η προπόνηση και η διατροφή πρέπει να είναι πάντα εξατομικευμένη πάνω στον κάθε έναν. Ό,τι και να κάνουμε. Ισχύει. Δεν γίνεται να κάνω εγώ την ίδια προπόνηση που θα κάνεις εσύ ή την ίδια προπόνηση που θα κάνω εγώ να αντιγράψω τον Chris Bumstead. Bodybuilder. Ή να Δεν ισχύει. Όπως και η διατροφή είναι άλλα τα νούμερα που πρέπει να φάει κάποιος, άλλα τα νούμερα που πρέπει να φάει κάποιος άλλος. Ναι, οι τροφές και ό,τι και να κάνουμε είναι 20 τροφές. Ναι. Που τρώμε, αλλά τα μακροθεπτικά, τα διάφορα νούμερα είναι πολύ διαφορετικά στον καθέναν. Είναι πολύ εξατομικευμένο στον καθέναν. Ναι. Γι' αυτό και λέω ότι υπάρχει τρελή παραπληροφόρηση. Το ότι εγώ π.χ. θα ανεβάσω τη διατροφή μου στο ίντερνετ, δεν μπορείς να πας και να μου τι κάνεις εσύ. Ναι, ή την προπόνηση. Άλλο το να πάρει κάποιος κάποια ιδέα και να πει ωραίο, ο Βίκτορ τρώει 5-6 γεύματα.
Ωραίο το πρωινό, δεν το είχα σκεφτεί. Ναι. Και μετά το παίρνεις, πρέπει να το πάρεις και το προσαρμόζεις. Ας πούμε, ναι. Και όπως και με την προπόνηση. Ανεβάζω την προπόνησή μου και λέω: εγώ έκανα αυτό το set με αυτές. Είναι διαφορετικό όμως. Ναι, ισχύει. Πού ξέρεις εγώ ότι τα πόδια μου δεν ήταν πάντα δυνατά. Πού ήταν πάντα, τα πόδια μου ήταν πάντα πολύ πιο δυνατά από το άνω μου σώμα. Οπότε τι πρέπει να κάνω λιγότερο. Όχι λιγότερο, ένταση, συγγνώμη. Ένταση πρέπει να είναι στο 100%. Πρέπει να κάνω λιγότερο όγκο από ό,τι πάνω. Ναι. Στο άνω σώμα κάνω περισσότερη ένταση πάντα. Περισσότερο όγκο, συγγνώμη. Τώρα εντάξει. Αυτά είναι. Θα κάνουμε επεισοδιάκια που θα τα εξηγούμε όλα αυτά, by the way. Ναι, είναι πολύ σημαντικό. Πιστεύω ένα επεισόδιο να είναι full μόνο, όχι απλώς για προπόνηση, να είναι full μόνο για πόδια. Ναι. Κοίταξε να δεις, τα social media λίγο το έχουν καταστρέψει αυτό. Με το... Πλέον ο κόσμος δεν γνωρίζει τι... Δηλαδή μπορεί να δεις ένα σώμα το οποίο κάνει 10 χρόνια ο άνθρωπος και μπορεί να είναι στο off-season του και να μην φαίνεται τόσο εντυπωσιακό όσο όταν είναι στη γράμμωση και να λένε πω φίλε αυτό είναι κυλίτσα. Ναι. Και βλέπεις όλος έχει πάνω ξέρω εγώ 20 κιλά μυϊκής μάζας, κατάλαβες. Αυτό φταίνει λίγο τα social media, να σου πω, γιατί όταν βλέπεις παντού άτομα που ξέρεις είναι όλη την ώρα φέτες και όλοι και από εδώ και από εκεί, τρελαίνεσαι και εσύ λες φίλε παντού έτσι είναι. Θα κάνει πανεύκολο. Μα έτσι είναι. Εγώ τι έχω παρατηρήσει, ότι όταν ήμουνα για την περίοδο για τους αγώνες, είχα πιο πολλά like και μηνύματα και τέτοια από ό,τι τώρα. Ναι. Γιατί το extreme τραβάει πιο πολύ. Ενώ δεν κοιτάμε και τώρα ο άλλος, εγώ τώρα πιο υγιής από ό,τι όταν ήμουν για τους αγώνες. Ναι. Ισχύει και εγώ το είχα παρατηρήσει αυτό όταν έπεφτα σε πιο χαμηλά ποσοστά λίπη. Τραβάς περισσότερο τα βλέμματα. Γενικώς είχα ας πούμε και περισσότερα καλά σχόλια. Και έλεγα ρε φίλε, λέω, κάτσε ρε φίλε, πριν 8 μήνες ξέρω εγώ, ήμουνα πάλι ο ίδιος άνθρωπος ας πούμε. Απλώς ήμουνα 5-10 κιλά παραπάνω, που πρέπει να, δεν γίνεται να είσαι, δεν είναι υγιές να είσαι γραμμωμένος. Ναι. Πάμε να μιλήσουμε για έναν δεύτερο μύθο που επίσης είναι πολύ τώρα επίκαιρος που ξεκινάει το καλοκαίρι, τα συμπληρώματα. Τα συμπληρώματα έχουν όλοι πιαστεί, έχουν πάρει 10 κουβάδες, τους έχουν αγκαλιάσει έτσι. Πιστεύω εννοείς στους λιποδιαλύτες. Λιποδιαλύτες, φίλε, εντάξει, αυτό το μεγαλύτερο σκάμ είναι αυτό, να ξέρεις. Το μεγαλύτερο σκάμ των συμπληρωμάτων αυτό είναι οι λιποδιαλύτες και όχι μόνο τους λιποδιαλύτες και τα άλλα, όπως λένε κάτι υγρά για να πιείς και να κάψεις το τοπικό λίπος. Άλλο, τοπικό λίπος. Να πιω αυτό το τσάι, δεν χρειάζεται να πούμε κάποια εταιρεία συγκεκριμένα, να φάμε κάποια μήνυση. Τοπικό, να πιεις τσάι για να κάψεις τοπικό λίπος, να κάψεις... Αρχικά δεν γίνεται να πιεις κάτι και να κάψεις λίπος και δεύτερον το λίπος, παιδιά, δεν καίγεται τοπικά. Το έλεγα στο επόμενο αυτό. Καίγεται συνολικά. Απλώς κάποια αναλόγως και το φύλλο παίζει ρόλο και εξωτερικευμένο ο καθένας χάνει εκεί που έχει τις περισσότερες αποθήκες λίπους, εκεί θα χαθούν τελευταίες. Ακριβώς. Ναι, εμένα δηλαδή πάντα τα χέρια μου, όμοι και αυτά είναι πάντα γραμμωμένα, πάντα, όση κιλά για να φτάσω. Εκεί που κατευθείαν αποθηκεύω εγώ λίπος είναι στην κοιλιά και γλουτούς, μοιραία. Η γυναίκα το πιο κλασικό είναι στα μοιραία, στους προσαγωγούς. Πάντα. Ναι. Και εγώ εκεί τη λεκάνη γυναίκα, γενικά, ναι. Οπότε από εκεί πρέπει να κάνεις περισσότερο δίαιτα και να χαθεί. Ακριβώς. Εγώ μπορεί να γραμμώσω, ας πούμε, full παντού μπροστά και η πλάτη, φίλε, πίσω μέχρι και την τελευταία εβδομάδα της δίαιτας να θέλει ακόμα σκάψη. Ακριβώς. Ο καθένας, δηλαδή, τι κάνεις εκεί πέρα, συνεχίζει τη δίαιτα, πιέζει λίγο παραπάνω. Ναι, δεν μπορείς να κάνεις κάτι άλλο. Θα χαθεί και από εκεί, σε ένα επίπεδο, ρε παιδί μου, πιο προχωρημένος. Δεν το βάλει σε κάποιον που ξεκινάει τώρα αυτά. Εντάξει, τώρα εμείς μιλάμε λίγο γενικά, ρε. Ναι. Αλλά δεν χάνεται τοπικά το λίπος. Ναι, συμπληρώματα δεν είναι πώς να το πω, εγώ προσωπικά δεν είναι η πρώτη σας προτεραιότητα. Δηλαδή, αν δεν έχετε βάλει τη διατροφή σας στο 100%, δεν έχετε βάλει την προπόνησή σας, δεν σου λέω εγώ να κάνεις την πιο βέλτιστη προπόνηση, εντάξει, άμα κάνεις με προπονητή οτιδήποτε, το καταλαβαίνω. Θα κάνεις καλύτερα ή θα γλιτώσεις κάποια λάθη. Και μετά τα συμπληρώματα. Μην το πάτε αντίθετα.
Δηλαδή ξεκινήσει Επίσης το να κοιμάσαι σωστά τις συγκεκριμένες ώρες το βράδυ. Επίσης, μπράβο, δεν το ανέφερα. Πάρα πολύ σημαντικό να κοιμάσαι το βράδυ. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Κοντά στο 11 με 7 κοντά. Δεν μπορούν όλοι. 12-8 δηλαδή το βράδυ να κοιμάσαι. Μην μένεις άϊπνος το βράδυ. Βοηθάει πάρα πολύ στην κάμπτη λίπος. Ισχύει αυτό που λες. Και όσο λιγότερο κοιμάσαι το βράδυ, που μπορεί πολλά άτομα που μας ακούν να μην το ξέρουν αυτό, πεινάς περισσότερο. Άμα δεν κοιμάσαι με 5 ώρες ύπνο ή 4, θα πεινάς περισσότερο μες τη μέρα σου. Μα είσαι περισσότερες ώρες ξύπνιος, είναι τόσο απλό το πράγμα. Θα το εξηγήσουμε κιόλας και πιο ενδοβάθη στα επόμενα επεισόδια. Αλλά ναι. Που μου άρεσε πάρα πολύ, που μου πέταξες πάσα πριν, που είναι το... Κάτσε ρε, το είπες. Σκάλωσα τώρα. Όχι τα συμπληρώματα, τι είπες. Τοπικό λίπος. Λοιπόν, ό,τι και να κάνετε, δηλαδή, βλέπω ασκησιολόγοι για κοιλιακούς, πώς να κάψεις την κοιλίτσα, ας πούμε, σε 30 λεπτά ασκησιολόγια. Δεν υπάρχει αυτό, παιδιά. Δεν υπάρχει καμία άσκηση που να μπορεί να κάψει το λίπος σου, μα καμία. Το λίπος δεν καίγεται με τις ασκήσεις. Ακριβώς. Οι ασκήσεις ενδυναμώνουν τον μη. Ναι. Είτε είσαι σε διαιτά, είτε είσαι σε όγκο, τις ασκήσεις κάνουμε για να μεγαλώσει ο μυς. Ακριβώς. Και πάλι, παιδιά, να ξέρετε, οι περισσότερες ασκήσεις που βλέπουμε στο ίντερνετ κοιλιακών δεν γυμνάζουν τους κοιλιακούς καθ' αυτού. Δηλαδή, οι περισσότερες είναι φεϊλιές. Μπορεί περισσότερες να μην γυμνάζουν και τον κορμό, σκέψου. Ακριβώς, ναι. Τον κοιλιακό ορθό καθ' αυτού είναι συγκεκριμένες ασκήσεις που τον γυμνάζουν και όχι όλες. Εσύ δηλαδή, τι πιστεύεις ότι 2-3 ασκήσεις κοιλιακών που τις ορίζεις must, που τις κάνεις όλα αυτά τα χρόνια? Λοιπόν, γιατί έχω 2-3 ασκήσεις, κάνω όλα αυτά τα χρόνια. Όλα αυτά τα χρόνια σου λέω, κάνω τα τελευταία χρόνια που ασχολούμαι και με το πιο αγωνιστικό, κάνω 2-3 ασκήσεις και τίποτα άλλο. Εμένα μου αρέσουν πολύ τα crunches με το σκηνή, που ξέρεις, πάρα πολύ στην τροχαλία, μου αρέσουν. Πολύ ωραίο. Κοίταξε να δεις. Εγώ γενικώς... Το μηχάνημα που έχει το γυμναστήριο που πηγαίνουμε, γιατί δεν αναφέραμε στα παιδιά ότι πάμε στο ίδιο γυμναστήριο. Α, ναι, συγγνώμη, ναι, έχετε δει. Εκεί γνωριστήκαμε κιόλας. Μα δεν το είπαμε αυτό, έδες. Έρχεται με την κουβέντα. Ακριβώς. Ότι γνωριζόμαστε από το κοινό γυμναστήριο που πάμε στη Λάρισα. Ωραία, το μηχάνημα που έχει τα crunches. Και αυτό πολύ ωραίο, Ισχύει. Είναι, παιδιά, για να καταλάβετε, είναι η παραλλαγή του σκηνιού. Ακριβώς. Εμένα μου αρέσει πολύ και όταν κρέμομαι να σηκώνω τα πόδια μου, αλλά στα πλάγια. Δηλαδή θα κατάλαβες. Leg raises. Ναι, μπράβο. Αλλά όχι το κλασικό το leg raises. Γιατί θα σου πω, το leg raises το κλασικό θεωρώ πως δεν γυμνάζει τόσο πολύ το κοιλιακό. Και γυμνάζει περισσότερο τον καμπτήρα των ισχύων. Να το πούμε και λίγο πιο σωστά. Επιστημονικά, ναι. Δηλαδή απλά είναι άσκηση που εντάξει παίζει και αυτή πολύ στα social media, δηλαδή παντού βλέπεις leg raises, τέλος. Και μία ακόμα. Όχι, εγώ αυτές τις δύο χρησιμοποιώ πάρα πολύ. Γενικώς πιστεύω ότι από τα deadlift, squat και αυτά, ο κορμός σου θα γυμναστεί έτσι και αλλιώς. Δηλαδή σκέψου ότι κάνω πολύ σπάνια κοιλιακούς και πάλι κοιλιακοί μου είναι αρκετά... Ναι. Γιατί τώρα είμαστε λίγο πιο off. Ναι. Εγώ δύο ασκήσεις που τις θεωρώ top για μένα, 2 με 3 κάνω εγώ ή θα κάνω στο μηχάνημα, θα κάνω το crunches. Mm-hmm. Αν σε κάποιο γυμναστήριο, παιδιά, δεν έχει μηχάνημα, το κάνεις στο σκηνή, δυνατά. Ναι, στην τροχαλία. Θα κάνω επίσης θα κάνω σανίδα. Μ' αρέσει να κάθομαι 2 λεπτάκια, αντέχω, με σφίγγει αρκετά ή και για τους ραχαίους και γενικώς για το κορμό να συσταθεί καλά. Αλλά νιώθω και τους χειλιακούς μου αρκετά καλά να κάνω σανίδα 2-3 λεπτάκια. Επίσης να κάνω με το ρολό, αν το έχουν δει πολλοί, που πας μπροστά. Δεν μου έρχεται τώρα η ονομασία. Ναι, ξέρω, ούτε εγώ το θυμάμαι αυτό το... Με τη ρόδα να το πω έτσι. Μπράβο, πολύ δύσκολο, φίλε. Πολύ δύσκολο. Αυτά κάνω.
Η αλήθεια δεν είναι για αρχάρους το τελευταίο που είπε. Ναι, Άμα το κάνετε ναι, ναι. πιθανότατα να πέσετε κάτω, δεν θα τα καταφέρετε. Ναι, ναι, ναι. Ναι. Αλλά απλώς να κάνεις δυο ασκησούλες για τους κοιλιακούς σου γυμνάστηκες σε μια χαρά. Ακριβώς. Γιατί όλοι μας έχουμε κοιλιακούς. Το θέμα είναι όταν θα πέσεις σε ποσοστό λίπους να φανούνε. Ναι, ακριβώς. Και πώς θα φανούνε. Αν είναι γυμνασμένοι θα φανούν πιο εντυπωσιακά. Λογικό είναι. Ακριβώς. Για ένα ακόμα που ήθελα να μιλήσουμε όσον αφορά τους μύθους είναι ότι θα πρέπει να κάνεις κάποιο split συγκεκριμένο. Θα εξηγήσω τι εννοώ σε αυτό. Τόσο πολύ δεν έχει σημασία το τι split θα κάνεις 100%. Δηλαδή, ειδικά σε έναν αρχάριο, όταν ξεκινάει τώρα, άμα κάνει ας πούμε full body 2 φορές τη βδομάδα, σίγουρα θα δει διαφορά. Δεν χρειάζεται δηλαδή να κάνει τύπου κάθε τη Δευτέρα στήθος, την Τρίτη πλάτη, την Τετάρτη ώμους, κατάλαβες τι εννοώ. Πάμε λίγο να το εξηγήσουμε. Θέλω να ακούσω λίγο την άποψη σου πάνω σε αυτό. Ναι, θεωρώ ότι όσο πιο αρχάριος είναι ένας, τόσο περισσότερο πρέπει να χτυπάει και να ξαναχτυπάει τον μύτη του για να αρχικά να μάθει τις ασκήσεις. Αρχικά να μάθει τις ασκήσεις, να μάθει να γυμνάζεται κλπ. Δεν μπορεί κάποιος αρχάριος να πάει και να κάνει bro split. Το bro split είναι το λεγόμενο μια μυϊκή ομάδα τη φορά. Δεν γίνεται ένας αρχάριος που ξεκινάει τώρα να κάνει πλάτη και μετά από 7 μέρες να ξανακάνει την πλάτη του. Έχει ξεχάσει την άσκηση. Το έχω δει και από μένα. Εγώ όταν είχα πρωταρχίσει γυμναστήριο έκανα bro split. Δεν υπήρχε κάτι άλλο. Ξεχνούσα την άσκηση. Bro split, φίλε, ισχύει και εγώ πάρα πολύ. Μόνο, δεν υπήρχε κάτι άλλο. Ναι. Όσο πιο αρχάριος είναι κάποιος, τόσο περισσότερο πρέπει να χτυπάει και να ξαναχτυπάει τον μύτη του. Για να μάθει την άσκηση, να μάθει πώς γυμνάζεται κλπ. Επίσης, δεν χρειάζεται, όσο πιο αρχάριος είναι κάποιος, δεν χρειάζεται τόσο περισσότερες μέρες να κάνει προπόνηση. Ακριβώς. Ας αρχίσει με 2 με 3. Ας αρχίσει με 2, θα κάνει full body. Μετά από ένα μήνα μπορεί να περάσει στις 3, να κάνει ένα upper lower upper. Μπράβο. Και είναι και να κάνει upper τη μια μέρα, upper σημαίνει το όλο τον άνω κορμό, να κάνει μια άλλη μέρα τα πόδια του και ξανά μια άλλη μέρα το πάνω σώμα. Μπράβο. Γιατί ο αρχάριος θα είναι πολύ δύσκολο να κάνει 2 φορές πόδια. Και σιγά σιγά, ναι, δεν έχει σημασία το split, σημασία έχει πώς θα προπονηθείς. Ακριβώς. Και σε επόμενο επεισόδιο θα τα αναλύσουμε ακριβώς αυτά τώρα, παιδιά, που σας λέμε. Απλά τώρα λέμε γενικά πράγματα τα οποία έχουμε ακούσει και από γύρω συγγενείς, φίλους που μπορεί να είναι παραπληροφόρηση ξεκάθαρα. Σιγά σιγά θα τα πούμε όλα. Εγώ τώρα θα πούμε 4 tips, 4 συμβουλές για κάποιον ο οποίος ξεκινάει τώρα, μιας που είναι αρχάριο το κομμάτι σήμερα, των ατόμων που θέλουν να ξεκινήσουν σήμερα, για να μπουν έτσι ζεστά. Εννοείς για να ξεκινήσουν την προπόνηση και όλη την φάση του fitness γενικώς, να μπουν σε αυτό το ταξίδι. Ναι. Θεωρώ πολύ σημαντικό, είναι πάρα πολύ σημαντικό που εγώ δεν το έκανα στην αρχή, το έκανα στα μετέπειτα στάδια μου, να έχεις ένα προπονητή. Θα μου πεις τώρα τι, με το που ξεκινήσω να πληρώσω, πίστεψε με, θα σε γλιτώσει λεφτά. Θα πεις, θα τα δώσω προπονητή, θα σε γλιτώσει λεφτά από άλλα πράγματα. Δεν θα σε γλιτώσει μόνο λεφτά, θα σε γλιτώσει πρώτον χρόνο που ξόδεψε ο ίδιος για να μάθει 10 πράγματα. Θα στα δώσει έτοιμα. Ναι, θα στα δώσει έτοιμα ακριβώς. Δεύτερον, θα γλιτώσεις πιθανότατα λάθη. Δεν σου λέω εγώ ότι θα κάνεις δεν και καλά, αλλά συνήθως όταν ξεκινάμε κάτι γενικώς και δεν ξέρουμε, θα κάνουμε λάθη. Και εμένα τα λάθη θα γίνουν. Ναι. Ακριβώς. Τα λάθη θα γίνουν για το λόγο, τα λάθη θα γίνουν για το λόγο της παραπληροφόρησης, όπως λέμε, και της περιπληροφόρησης. Γιατί θα πεις και τη μια μέρα θα πεις, ωραία προπόνηση του Βίκτορ. Την άλλη μέρα θα πεις, ωραία προπόνηση του Λευτέρη. Ας τι κάνω. Ωραία προπόνηση αυτού του bodybuilder. Το μυαλό μέσα θα γίνει μαρμελάδα, δεν θα χαθεί. Αν δεν έχεις ένα πρόγραμμα 7-8 εβδομάδες να κάνεις τα ίδια και τα ίδια στην προπόνηση, για να δεις μετά τι όπα μου τέλεια αυτή την προπόνηση. Δομημένα σου λέω εγώ τώρα να κάνεις τέτοιο. Δηλαδή, γι' αυτό λέμε πάντα να έχεις κάποιον
από πάνω σου. Θα σου δώσει, θα σου δώσει ένα μπούσουλα και χρόνο θα σου γλιτώσει και χρήμα, πίστεψέ με, γιατί το χρήμα που αν δεν θες να δώσει προπονητή θα το δώσει αλλού. Μπορεί να το δώσει συμπληρώματα που θα σου κοροϊδέψουν. Ακριβώς. Ή να τα δώσει άλλα έτοιμα προγράμματα που υπάρχουν φτιαγμένα στο χώρο και που είναι ό,τι να είναι. Δηλαδή, ναι. είναι δηλαδή, θεωρώ πολύ σημαντικό, ξεκινάς με ένα προπονητή και σου δίνει τον μπούσουλα. Πώς θα πάμε. Γιατί ο άνθρωπος αυτό θα το έχει κάνει ήδη. Τεχνική, πολύ σημαντική. Μπορείς να το ρωτήσεις, να σου πει ρε παιδί μου, ρε Βίκτορ, ας πούμε, ρε Λευτέρη, το deadlift, ας πούμε. Ναι, μου το έδειξες, αλλά θέλω να βγει λίγο κάπως έτσι, κατάλαβες, έχω αυτή την απορία, δεν μου βγαίνει κάπως. Να σου δώσω τη λύση. Δηλαδή, στο ίντερνετ αυτό, πες ότι βλέπεις μια προπόνηση στο ίντερνετ τώρα και δηλαδή θα ξέρεις πόσα σετ για σένα, τι κάνω μετά από εκεί και πέρα. Βλέπω πρόοδο, τι κάνω. Είναι πάρα πολλά. Μπορείς να γλιτώσεις από τραυματισμό. Ναι, σίγουρα. Εγώ έχω πολύ πιθανό. Και ευτυχώς ήταν μικρό, ας πούμε. Έχω τραυματίσει στον ώμο μου πολύ με μια βλακεία όταν ήμουν μικρός, φίλε, που δεν ήξερα. Και τραυματίστηκα. Έτσι, ευτυχώς δεν ήταν κάτι σοβαρό. Δηλαδή ήταν μια απλή τενοντίτιδα, αλλά μπορούσε να εξελιχθεί σε κάτι. Μπορείς να εξελιχθεί σε πολύ χειρότερο. Ναι, και να χειρουργία και τέτοια. Και έχω δει άτομα, φίλε. Εντάξει, τώρα θα το πούμε και μια φορά αυτό. Έχω δει, φίλε, τρελά σκηνικά στο γυμναστήριο. Έχω δει τον άλλον. Φορτώνει τώρα ολόκληρη μπάρα, ξέρω εγώ, με κάθισμα, φίλε. Και φεύγει κάτω, ρε. Φεύγει κάτω. Δεν ήξερε το παιδί, ρε, να πιέζεται, πώς να σηκώνει τα κιλά. Ναι. Ευτυχώς δηλαδή που δεν έπαθε κάτι σοβαρό ο άνθρωπος. Τίποτα. Θέλει σιγά-σιγά βήματα. Μετά από το προπονητή που θεωρώ είναι το Α και το Μ, να ξεκινήσει να σου μάθει ένα μπούσουλα. Τι κάνω, ρε παιδί μου. Ναι. Είναι λογικό, δεν είναι. Σε οποιοδήποτε άθλημα για να πας, δεν πας να το κάνεις μόνος σου. Ναι. Ό,τι και να λέμε είναι αν δεν θέλει, κάποιοι δεν το ονομάζουν άθλημα, και ας ονομάσουμε είδος άθλησης. Δεν πας να το κάνεις μόνος σου. Θα ξεκινήσω π.χ. εγώ ξεκινώ σήμερα και θέλω να κάνω κολύμβηση. Δεν θα πάω για κολύμβησο μόνος μου στην πισίνα. Ακριβώς. Θα πνιγώ, ρε παιδιά. Δεν είναι λογικό, δεν ξέρω. Κάποιος. Πράγμα συζητήνω. Είναι λογικό. Πρέπει να είσαι να σου μάθει, μια καθοδήγηση λοιπόν. Σημαντικό δεύτερο να μην αντιγράφεις σε τίποτα. Το αναφέρω και το αναφέρω, μην αντιγράφεις σε τίποτα κάποιον π.χ. που βλέπεις στο γυμναστήριο πιο μεγαλόσωμο. Ή κάποιον στα social που είμαστε συνέχεια, κάποιον μεγαλόσωμο, κάποιον πιο μεγάλο από σένα ή τη ηλικία του σωματικά. Δεν ξέρεις τι background έχει αυτός και γιατί το κάνει. Εκείνος μπορεί να κάνει 20 χρόνια προπόνηση, ρε παιδιά, και εσύ να είσαι μικρότερος. Ναι. Ακριβώς. Μπράβο, τώρα μου πέταξες πάσα. Φαγητό, παιδιά. Το τρίτο καλύτερο tips είναι το φαγητό. Μάθετε να τρώτε, έτσι, για να μπορέσετε να φτάσετε το στόχο σας πιο γρήγορα. Δηλαδή, όσο τέλεια και να είναι η προπόνησή σου, πρέπει και τα δύο να είναι 100%, κατάλαβες, να είναι βέλτιστα. Δηλαδή δεν μπορείτε να πηγαίνετε για προπόνηση, ας πούμε ότι κάνετε δομημένη προπόνηση και στο σπίτι να τρώτε μόνο πίτσες και γύρους 7/7. Κατά πάσα πιθανότητα, είναι σίγουρο ότι δεν θα δείτε καμία διαφορά. Χειρότερα θα γίνετε, κατά πάσα πιθανότητα. Ναι, ακριβώς, ναι. Ναι. Ακριβώς. Δεν το κοιτάει κανείς. Ναι. Ισχύει. Ναι. Δεν το κοιτάει κανείς. Δεν το κοιτάει κανείς αυτό. Ναι, ισχύει. Πρέπει. Ξέρεις τι, αυτό είναι και το λάθος. Από το 0%. Προσπαθούν όλοι να πάνε από το 0%.
Ακριβώς. Και ναι, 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 ναι. Επίσης, παιδιά, ναι, το συμπλήρωμα είναι πραγματικά το 2% από όλη τη συνολική δουλειά. Εγώ έβαλα τόσο ποσοστό. Άντε να πω 5 βαριά. Ναι, πραγματικά. Ακριβώς, ακριβώς. Επίσης θα μιλήσω πάρα πολύ για... Συγγνώμη που σε διακόπτω, Βίκτορα. Διότι ο Βίκτορ έχει πάρα πολύ άλλο σκεπτικό και μ' αρέσει, εγώ θέλω να το ακούσω πάρα πολύ. Αναλυτικά όμως ένα επεισόδιο για το high density low volume, σωστά? Ωραία. Εγώ δεν το κάνω με τον ίδιο τρόπο. Μπράβο. Θα το εξηγήσουμε αυτό σε άλλο επεισόδιο. Πάρα πολύ, γιατί και εγώ ενδιαφέρομαι πάρα πολύ. Εγώ δεν προπονούμε. Ναι, ισχύει. Ναι, ναι, ναι. Μμμ. Στο έπακρο. Εγώ προσωπικά, παιδιά, μμμ, στην- στην- ναι. Να σου πω την αλήθεια, εγώ τώρα έτσι προπονούμε. Δεν προπονούμε. Δηλαδή, αυτό το πράγμα που κάνεις εσύ δεν το έχω ξανακάνει. Είναι πολύ όμως ενδιαφέρον. Εγώ θέλω να το δω και να το εμβαθύνουμε λίγο περισσότερο. Ναι, σίγουρα, σίγουρα, σίγουρα. Σίγουρα. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Μπράβο. Και εγώ το ίδιο, έχω αλλάξει. Μπράβο, μπράβο. Οπότε, παιδιά, από τα λάθη μας τώρα θα μάθετε κι εσείς μαζί. Σίγουρα. Μπράβο, μπράβο. Πολύ σημαντικό αυτό. Συνέχισε λίγο με τα tips, γιατί ήσουν στο τρίτο νομίζω. Πάμε τέταρτο. Ναι, ναι, όταν ξεκινάει είναι αρχάριος. Τώρα, ας πούμε, θέλει, ρε παιδί μου, σε 90 μέρες σου λέω εγώ τώρα να είναι καλύτερος από σήμερα. Τώρα, μια σου πιάσουμε και το πολύ σημαντικό. Ναι, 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 ναι. Ισχύει πάντα λάθος λόγο. Ναι, ναι. Ισχύει, ισχύει πάρα πολύ. Παιδιά, θα τα αναλύσουμε όλα σε όλα τα επεισόδια. Γενικώ κάθε Τρίτη, να ξέρετε, τώρα μια που το αναφέραμε, θα κάνουμε podcast που έχει να κάνει με το fitness. Ε, Θεωρώ πως για αυτό το επεισόδιο... Σίγουρα, σίγουρα. Τι γνώμη έχετε? Ακριβώς.
Για αυτά που γνωρίζουμε. Ναι. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Είναι πολύ Άντε, ναι. Ακριβώς, ακριβώς. Και εγώ έτσι λίγο πολύ επιφανειακά για πιλάτες και τέτοια που έχουμε δει. Ακριβώς, ακριβώς, ακριβώς. Εντάξει. Ναι, ναι, ναι. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Εγώ θεωρώ πως για αυτό το επεισόδιο ήμασταν αρκετά καλά. Ε, είπαμε κάποια πραγματάκια. Ήταν έτσι κι αλλιώς το άνοιγμα το, αυτού του podcast. Μπράβο, ισχύει. Και μια εγγραφή ακριβώς στο κανάλι, τέλεια. Μπράβο. Μπράβο. Μια απορία, ό,τι εννοείται. Ναι, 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 ναι. Μπράβο, μπράβο, μπράβο. Μπράβο, τέλεια, ναι, ισχύει αυτό, ισχύει. Επίσης, τα social media θα τα έχουμε καλά. Μπράβο. Όποιος θέλει μπορεί να μας ακολουθήσει. Ευχαριστούμε πάρα πολύ και εσένα. Τα λέμε, καλή συνέχεια.